τα πάντα. Λοιπόν, περιμένετε ένα δευτερόλεπτο, παιδιά. Αυτά τα σκηνικά χρησιμοποιούνται τώρα. Τι στο καλό συμβαίνει εδώ. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Πρέπει να καλέσουμε την ασφάλεια. Τζον, κάνε το αμέσως. Δεν ξέρω τον αριθμό, αλλά θα πάμε εδώ. Ο Παβέλ μου είπε ότι δεν θα τραβούσε άλλο. Είπε ότι αυτό ήταν για απόψε. Εντάξει. Παιδιά, περιμένετε. Θα σας βγάλουμε από εδώ, αλλά μόλις... δεν ξέρω. Μελεσάρτ, είμαι ο συμπαρουσιαστής σου. Τι κάνεις? Αλλά κι εσύ είσαι άρρωστος. Μπορεί να καθαριστεί μόνο με αίμα. Το δικό σου. Θέλεις τελειότητα. Ίσως απλά χρειάζεται να δεις τα πράγματα από διαφορετική οπτική γωνία. Πάβελ, απλώς προσπαθούσα να βοηθήσω. Ας δούμε αν μπορώ να σε γυρίσω. Υποθέτω ότι αυτό σημαίνει πως χωρίζετε. Γεια σας, παιδιά. Κρατήστε τα χέρια σας μέσα ανά πάσα στιγμή. Δεν ξέρω τι πρόκειται να συμβεί εδώ μέσα. Ίσως απλώς ήσουν καταδικασμένος να τρελαθείς. Ας δούμε τι μπορείς να κάνεις. Όχι. Το σκοτάδι. Τώρα είναι η ώρα να τελειώσω το αριστούργημά μου, την τελική κοπή. Τι όμορφοι άνθρωποι. Η ευκαιρία ξανά από την αρχή. Αλλά η ομορφιά είναι μόνο επιφανειακή. Εντάξει, είναι όλοι καλά. Περιμένετε γιατί με κοιτάζουν όλοι. Τι στο καλό συμβαίνει. Περιμένετε τι συμβαίνει με το πρόσωπό μου. Τώρα μας Θεέ μου. Εντάξει, άστε με να φορέσω ξανά τη μάσκα της Λάιζα Μινέλη. Μας απατάς! Ορίστε. Αυτό δεν είναι δίκαιο, το ήξερες. Το ήξερες ότι μοιάζω με αυτήν σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, δώστε στον εαυτό σας ένα χειροκρότημα. Εντάξει. Όλοι επιβιώσατε από το τρόμο τραμ και πρέπει να ζητήσω συγγνώμη για τη συμπεριφορά του Πάβελ. Θα μιλήσω μαζί του αργότερα γι' αυτό, αλλά τι να κάνεις. Είναι απλά ένας ακόμα από